Το νόσημα που απεικονίζεται στη συγκεκριμένη φωτογραφία ονομάζεται υπόσφαγμα. Υπόσφαγμα είναι η συγκέντρωση αίματος κάτω από τον επεφικότα του ματιού μας. Ο επεφικότας είναι μια λεπτή διαφανής μεμβράνη η οποία καλύπτει όλο το λευκό μέρος του ματιού μας. Και ακριβώς επειδή είναι διαφανής, γι' αυτό η αιμορραγία που υπάρχει κάτω από αυτή τη μεμβράνη φαίνεται τόσο έντονα. Η αιμορραγία αυτή προκαλείται επειδή έχει σπάσει κάποιο αγκείο στην περιοχή του ματιού μας. Και αυτό μπορεί να συμβεί είτε από άγχος, είτε από έμετο, είτε από έντονο βήχα, είτε από απότομο σήκωμα βάρους. Δηλαδή από μια κατάσταση που αυξάνει απότομα την πίεση στην περιοχή των ματιών μας. Η κλινική εικόνα του νοσήματος αυτού είναι αρκετά αποκρουστική. Ο ασθενής αμέσως θορυβείται και κατευθείαν πηγαίνει στα επίγοντα. Ωστόσο, το νόσημα είναι απόλυτα αυλαβές, γιατί η αιμορραγία απορροφάται από μόνη της μέσα σε λίγες ημέρες έως εβδομάδες. Επομένως, ο ασθενής απλά θα πάει σπίτι του, θα συνεχίσει κανονικά την καθημερινότητά του και θα περιμένει η αιμορραγία να υποχωρήσει από μόνη της.